Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Κάποτε πρέπει να σταματήσει αυτό το πικ-πονκ που παρακολουθούν περίπου 2 ώρες ανάμεσα στην κυβέρνηση και στο ΣΥΡΙΖΑ. Ένα πικ-πονκ που χαρακτηρίζει μια ανούσια και άγωνη αντιπαράθεση μεταξύ τους. Μια αντιπαράθεση η οποία προσπαθεί να συγκαλύψει τη μεγάλη εικόνα. Ποια είναι η μεγάλη εικόνα για τα ζητήματα της ενέργειας? Ότι η ενέργεια κινείται στις ράγες της απελευθέρωσης και της πράσινης μετάβασης. Και μάλιστα σε ένα πλαίσιο, σε συνθήκες όξυνσης των ανταγωνισμών για τον έλεγχο των ενεργειακών πηγών και των ενεργειακών διαδρομών. Αυτή είναι η μεγάλη εικόνα. Και σε αυτή η αλήθεια τη μεγάλη εικόνα της απελευθέρωσης, πράσινης μετάβασης και όξυνσης των ανταγωνισμών, η Ελλάδα τι κάνει και οι εκάστοτε ελληνικές κυβερνήσεις λειτουργεί εντός αυτούς του πλαισίου. Έτσι λοιπόν όλες οι κυβερνήσεις από τα μέσα της δεκαετίας του 90 μέχρι και σήμερα υλοποίησαν την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την απελευθέρωση της αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει συρρήκνωση της ΔΕΗ, σπάσιμο της καθετοποιημένης δομής, ιδιωτικοποίηση που κάναν όλες οι κυβερνήσεις και το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ. Σημαίνει εντατικοποίηση των εργαζόμενων στη ΔΕΗ και όχι μόνο. Σήμαινε τέλος σκανδαλώδη προνόμια για τα αρπακτικά της ενέργειας. Έχουμε ζητήσει από όλες τις κυβερνήσεις να μας δώσουν ένα απολογιστικό στοιχείο πόσες δεκάδες, για να μην πούμε εκατοντάδες δισεκατομμύρια ευρώ έχουν επιδοτηθεί για τις επενδύσεις τους στα αρπακτικά της πράσινης ενέργειας. Αυτό το στοιχείο δεν μας το έχουν δώσει. Πόσες δεκάδες δισεκατομμύρια έχουν πάρει ως επιδοτήσεις για τις τιμές? Ούτε αυτό το στοιχείο μας το έχουν δώσει διαχρονικά. Για να μην λέμε ποιος εξυπηρετεί με την πολιτική του τι. Και αυτή βεβαίως η πολιτική της απελευθέρωσης διαμόρφωσε τις συνθήκες για ένα ακριβό ρεύμα και για ενεργειακή φτώχεια. Γιατί η ενεργειακή φτώχεια στη χώρα μας δεν είναι φαινόμενο των τελευταίων μηνών, ούτε του τελευταίου χρόνου. Και για αυτά τα ζητήματα ευθύνεται η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, το Κίνημα Αλλαγής. Ευθύνεστε δηλαδή εξίσου. Δεύτερον, επιβάλλετε τα τέλη ρήπων, τα οποία σήμερα είναι στα 2, είναι διπλάσια από την τιμή του λιγνίτη. Δηλαδή, αν δεν υπήρχαν τα τέλη ρήπων, η τιμή παραγωγής ενέργειας από λιγνίτη θα ήταν στο 1/3 της σημερινής της αξίας. Γιατί το κάνατε αυτό? Για να γίνει τεχνητά πιο ακριβώς ο λιγνίτης και να επιταχυνθεί η απολιγνητοποίηση. Μια πολιτική που την εφαρμόσατε όλοι. Μάλιστα, επί διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ μειώθηκε η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από λιγνίτη κατά 50% και έκλεισε ο ΑΕΣ Καρδιάς. Και όλοι σας βάλατε το εισαγόμενο φυσικό αέριο ως καύσιμο στρατηγικής μετάβασης. Αυτό προέβλεπε το Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα του ΣΥΡΙΖΑ το Γενάρη του 2019, αλλά και το αντίστοιχο σχέδιο της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας το Δεκέμβριο του 2019, ότι το φυσικό αέριο θα αποτελούσε το καύσιμο στρατηγικής μετάβασης. Άρα λοιπόν, για αυτή την εικόνα ευθύνεστε εξίσου όλοι. Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ. Τρίτο ζήτημα. Διαμορφώσατε ένα πλαίσιο, αλλά και πήρατε και τέτοια μέτρα για να διευκολυνθεί ακόμη περισσότερη απελευθέρωση της αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Τι κάνατε λοιπόν? Εφαρμόσατε ένα σύστημα εγγυημένων τιμών, τον ΑΠΕ. Ποιος εξυπηρετεί το σύστημα εγγυημένων τιμών, το ΑΠΕ? Εξυπηρετεί τα αρπακτικά της πράσινης ενέργειας. Ποιος πληρώνει τις εγγυημένες τιμές? Την πληρώνει ο λαός μέσα από τα ακριβά τιμολόγια και τα διάφορα χαράτσια τα οποία έχετε επιβάλει στα τιμολόγια. Άρα λοιπόν αυτό το σύστημα των εγγυημένων τιμών, των ΑΠΕ, είτε προς όφελος των επιχειρηματικών ομήρων και όχι προς όφελος του λαού. Δεύτερον, καθορίσατε τη ρήτρα αναπροσαρμογής, την οποία τώρα την πληρώνει πανάκριβα ο ελληνικός λαός. Και μάλιστα, όχι μόνο την καθορίσατε, αλλά δεν ζητάτε καν την κατάργηση. Η κυβέρνηση λέει την αναστολή, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει να δικρύνει τα δικαστήρια την ομιμότητα της ρήτρας αναπροσαρμογής. Γιατί δεν ζητάτε, δεν την καταργείτε? Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι ξυλώνεται ένα μέρος της πολιτικής απελευθέρωσης. Τρίτον, καθορίσατε το χρηματιστήριο ενέργειας, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, που από τη φύση του το χρηματιστήριο αποτελεί το βασίλειο της κερδοσκοπίας. Γι' αυτό λοιπόν το πλαίσιο απελευθέρωσης και τα μέτρα ευθύνεστε εξίσου και Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ.
Τέταρτον, επιβάλλατε πολύ υψηλούς έμεσους φόρους στα ενεργειακά εμπορεύματα. Και στο ηλεκτρικό ενέργεια και στο πετρέλαιο και στη βενζίνη και μάλιστα αυτούς τους υψηλούς έμεσους φόρους τους βάλανε όλες οι κυβερνήσεις. Άρα λοιπόν από κοινού ευθύνεστε για αυτή την κατάσταση. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν όλων αυτών των πολιτικών? Ένα ενεργειακό μείγμα το οποίο είναι εισαγόμενο, γιατί το 60% των αναγκών της ηλεκτρικής ενέργειας είναι από το εξωτερικό, είτε με το φυσικό αέριο είτε με απευθείας εισαγωγής ηλεκτρικού ρεύματος, και ένα πανάκριβο ενεργειακό μείγμα για το λαό. Τρίτον, δημιουργήσατε όλοι σας καρτέλ ενέργειας. Και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ φταίει γι' αυτό. Και πώς δημιουργήθηκε το καρτέλ ενέργειας? Δημιουργήθηκε με το χρηματιστήριο, δημιουργήθηκε με τη ρήτρα αναπροσαρμογής, δημιουργήθηκε με τις εγγυημένες τιμές στον ΑΠΕ και δημιουργήθηκε και με τις ΝΟΜΕ. Αλήθεια, τι ήταν η ΝΟΜΕ που έφερε μαζί η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ? Η ΔΕΗ να πουλάει στα αρπακτικά, στους αεριτζίδες για την ακρίβεια, ηλεκτρική ενέργεια κάτω του κόστους. Ποιος κέρδιζε από αυτό? Οι αεριτζίδες κερδίζανε, να πως γίνονται τα καρτέλ. Και να τη συμβολή είχε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ στα καρτέλ της ενέργειας για να μπορούν να κερδοσκοπούν οι αεριτζίδες. Και από αυτή την άποψη λοιπόν είσαστε συνυπεύθυνοι για αυτή την κατάσταση. Σε αυτό το ακριβό μείγμα επέδρασαν βεβαίως και οι επιπτώσεις από την όξυνση των υπεριαλιστικών ανταγωνισμών. Όξυνση των αντιθέσεων, οι οποίοι αποτελούν και παράγοντα αύξηση των τιμών της ηλεκτρικής ενέργειας, όπως παρακολουθήσαμε το καλοκαίρι και μετά. Αυτοί οι ανταγωνισμοί για τον έλεγχο των ενεργειακών πηγών, των διαδρομών ενέργειας, οδήγησαν στη στρατιωτική σύγκρουση στην Ουκρανία. Και στην Ουκρανία συγκρούεται από τη μια μεριά η Ρωσία και από την άλλη οι Ηνωμένες Πολιτείες, το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και συγκρούονται γιατί? Για ακριβώς για τον έλεγχο αυτών των αγορών, των πηγών και το μοίρασμα των αγορών. Και η Ελλάδα σε αυτή τη σύγκρουση, σε αυτόν τον πόλεμο εμπλέκεται άμεσα και εμπλέκεται στα πλαίσια της λογικής της γεωστρατηγικής αναβάθμισης της άρχουσας τάξης της χώρας μας, για να πάρουν οι επιχειρήσεις οι ελληνικές ένα κομματάκι από το πλιάτσικο που γίνεται σε βάρος των λαών. Έτσι η χώρα μας μετατράπηκε σε ορμητήριο και σημεοφόρο του ΝΑΤΟ και των Αμερικάνων, δημιουργήθηκαν επί συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ νέες στρατιωτικές βάσεις και η χώρα μας αποτελεί όχι μόνο ορμητήριο και σημεοφόρο αλλά και στόχο αντιπίνων. Και για αυτή την εικόνα της εμπλοκής της χώρας μας στους αμερικανοατοικούς σχεδιασμούς ευθύνεστε εξίσου Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτή την εμπλοκή την πληρώνει πολύ ακριβά ο λαός μας. Την πληρώνει με τα νέα εξοπλιστικά προγράμματα που τα ψηφίσατε όλοι σας. Και η ελληνική λύση, τα νέα εξοπλιστικά προγράμματα. Το πληρώνει με την ακρίβεια. Την πληρώνει με την αφισβήτηση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας μας από μεριάς της Τουρκίας. Και από αυτή την άποψη δεν είναι τυχαία η έγκριση από το Γραφείο Πνευματικής Ιδιοκτησίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης του Turk Aegean ως εμπορικού σήματος της Τουρκίας, αλλά εμπλέκεται άμεσα σε αυτούς τους σχεδιασμούς και στις επιδιώξεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης να στηρίξει την Τουρκία, να παίξουν ρόλο οι ευρωπαϊκές επιχειρήσεις σε αυτή τη διαδικασία και λογική. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας κατέθεσε στην Ευρωβουλή ερώτηση για το συγκεκριμένο ζήτημα, ρωτώντας λοιπόν την Ευρωπαϊκή Επιτροπή πώς τοποθετείται στο γεγονός ότι η απόφαση αυτή δεν αφορά απλά και μόνο σε αναγνώριση εμπορικού σήματος και τουρκική προβολή, αλλά ενισχύει πολιτικά την επιθετικότητα της Τουρκίας, τις απαράδεκτες διεκδικήσεις και την αμφισβήτηση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας. Την ερώτηση αυτή στο Ευρωκοινοβούλιο την καταθέτω για τα πρακτικά. Έτσι λοιπόν, οι σύμμαχοί σας, Νέας Δημοκρατίας, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, για να μην ξεχνιόμαστε, είναι αυτοί που τροφοδοτούν την τουρκική επιθετικότητα για τη διακηρυγμένη θέση του ΝΑΤΟ και των Αμερικάνων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και δεν είναι σημερινή θέση, είναι από πολύ παλιά. Είναι ότι ο ρόλος της Τουρκίας είναι πολύ σημαντικός για την ισχυροποίηση και τη σταθερότητα του νοτιοανατολικού σκέλους του ΝΑΤΟ. Και ότι οι διαφορές που έχει η Ελλάδα με την Τουρκία, οι γκρίζες ζώνες,
όπως τις θεωρούν, δεν είναι να σχετίζονται με κυριαρχικά δικαιώματα, αλλά με το πρέπει να διευθετηθούν στα πλαίσια του νατοϊκού χώρου, του κοινού νατοϊκού χώρου, άρα λοιπόν δεν αναγνωρίζει το ΝΑΤΟ σύνορα, στο όνομα της πρόθεσης της συνδιαχείρισης. Και από αυτή την άποψη λοιπόν, εμείς το λέμε καθαρά, ότι δεν μπορεί να υπάρξει υπεράσπιση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας μας εντός της λυκοσυμμαχίας. Αντίθετα, στην ομιλία του πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Τσίπρας, μίλησε ότι με ένα καλύτερο παζάρι θα διασφαλίσει η λυκοσυμμαχία τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Αλήθεια, όπως θα διασφάλισε στα Βαλκάνια τα κυριαρχικά δικαιώματα και τα σύνορα. Καλλιεργεί αυταπάτες για τον ΝΑΤΟ, βεβαίως, αλλά και για να συγκαλύψει τις σημαντικές ευθύνες που είχε αυτός ως κυβέρνηση που αποδέχτηκε τη διεύρυνση του ΝΑΤΟ με τις χώρες των Δυτικών Βαλκανίων και σε αυτό συνέβαλε η Συμφωνία των Πρεσπών, αλλά και ταυτόχρονα στην ισχυροποίηση του επιθετικού δόγματος του ΝΑΤΟ. Και για αυτά τα πράγματα ο κύριος Τσίπρας δεν είπε κουβέντα, όπως και η Νέα Δημοκρατία βεβαίως, που αποδέχτηκε και τη διεύρυνση του ΝΑΤΟ με τις νέες χώρες Φιλανδία, Σουηδία, αλλά και ταυτόχρονα το νέο στρατιωτικό δόγμα του ΝΑΤΟ για ανάπτυξη 300.000 στρατιωτών στην Ανατολική Ευρώπη και για ένα τρισεκατομμύριο περίπου νέα εξοπλιστικά προγράμματα για την περιοχή. Αυτά λοιπόν είναι τα ζητήματα τα οποία κυριαρχούν κάτω από αυτή τη διαδικασία και τη λογική και την κοινή σας ευθύνη. Και η επόμενη μέρα για τον ενεργειακό σχεδιασμό ποιος θα είναι? Το λέει η ίδια Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα διαθέσει 300 δισεκατομμύρια ευρώ για την απεξάρτηση Ευρωπαϊκής Ένωσης από το ρώσικο φυσικό αέριο μέσα από την επιτάχυση του ΑΠ, τον ΑΠΕ, που η ΑΠΕ από μόνη του είναι ακριβή ενέργεια. Και εδώ πέρα σκοτώνεστε μεταξύ σας, Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, ποιος έχει αδειοδοτήσει περισσότερες επενδύσεις στη ΣΑΠΕ. Και δεύτερον, υποκατάσταση του φυσικού αερίου, του αεροποιημένου του ρωσικού, από το LNG. Το υγροποιημένο φυσικό αέριο, το οποίο είναι πιο ακριβό, και όχι μόνο είναι πιο ακριβό, αλλά είναι και ανεπαρκές. Θα χρησιμοποιήσω και τη δευτερολογία μου, κυρία Πρόεδρε. Αλλά είναι και ανεπαρκές. Τι σημαίνει ανεπαρκές? Ότι δεν μπορεί να καλύψει τις ανάγκες. Και αυτό αποτελεί παράγοντα ακόμη μεγαλύτερη αύξηση της τιμής. Γι' αυτό δεν είναι τυχαίο ότι οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι, όπως ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών Βιών, και λένε ότι οι Γερμανοί το χειμώνα θα παγώσουν. Το χειμώνα του 2021 οι Γερμανοί θα παγώσουν και θα κλείσουν επιχειρήσεις. Να λοιπόν πως διαμορφώνεται το έδαφος. Και σήμερα βεβαίως αποκαλύπτεται ότι η λογική της πράσινης μετάβασης για την προστασία από την κλιματική αλλαγή αποτελούσε για όλους αυτούς πρόσχημα. Δεν τους νοιάζει το περιβάλλον, αλλά απλά αυτή η μετάβαση αποτελεί μια κερδοφόρο διέξοδο για τα υπερσυσσωρευμένα κεφάλαια. Και από αυτή την άποψη λοιπόν έχουμε ότι το περιβάλλον όχι μόνο δεν προστατεύεται από τις ΑΠΕ όπως έχουν αναπτυχθεί, έχουμε άναρχη χωροθέτηση, ακόμη και δίπλα σε οικισμούς, έχουμε σε βάρος του δασικού μας πλούτου χωροθέτηση ΑΠΕ, σε βάρος του φυτικού και του ζωικού κεφαλαίου. Έχουμε οι επιπτώσεις των ΑΠΕ να είναι σε βάρος άλλων παραγωγικών δραστηριοτήτων, όπως είναι η κτηνοτροφία ή η μελισσοκομεία, και από αυτή την άποψη είναι δικαιολογημένες οι αντιδράσεις των κατοίκων διαφόρων περιοχών, όπως τα Άγραφα, στην Εύβοια, στο Ρίο της Πάτρας ή στο Λεόντιο Αχαΐας, για την εγκατάσταση νέων αναμογεννητριών δίπλα σε οικισμούς. Και μάλιστα τέτοια τοποθέτηση χωρίς διευθέτηση των υδάτινων ροών, με αποτέλεσμα σε πάρα πολλές περιπτώσεις να ευθύνονται τα αιωλικά πάρκα για πλημμυρικά φαινόμενα. Και αφού είσαστε με τις πράσινη ενέργεια, γιατί δεν προωθείτε τα υδροηλεκτρικά έργα, τα οποία είναι και πολύ πιο φτηνά και συμβάλλουν στον εμπλουτισμό του υδροφόρου ρίζοντα να μην χάνεται το νερό. Και τόσο πολύ σας ενδιαφέρει βεβαίως το περιβάλλον, που με το νέο νομοσχέδιο, όπως αναλυτικά ανέπτυξη η συγκήτρια του ΚΚΕ, η συντρόφισσα η Διαμάντου η Μανολάκου, παρακάμπτεται ακόμη και αυτά τα ελάχιστα εμπόδια που έχουν απομείνει για τις επενδύσεις. Εμπόδια που δυνητικά θα μπορούσαν να προστάτευαν τόσο το περιβάλλον, τόσο την αρχαιολογική μας κληρονομιά, όσο και τη δημόσια υγεία.
Και τρανό παράδειγμα για όλα αυτά είναι η τροπολογία η συγκεκριμένη, που αντί για έλεγχο των γεωλογικών μελετών, μιλάτε για θεώρηση των γεωλογικών μελετών, που αυτή τη συμβάλλει οι γεωλογικές μελέτες βεβαίως. Στο κατά πόσο είναι σταθερά τα εδάφη που θα γίνουν εκεί σε αντιμετώπιση κατολισθητικό φαινομένο, άρα συνδέονται οι γεωλογικές μελέτες άμεσα με την ίδια την ανθρώπινη ζωή. Και όμως εσείς στο όνομα της μείωσης του κόστους για τους επιχειρηματικούς ομίλους καταργείτε επί της ουσίας τις γεωλογικές μελέτες από τη στιγμή που απλά και μόνο τις θεωρείτε και δεν τις εγκρίνετε. Η όλη αυτή διαδικασία, το ξέρετε πάρα πολύ καλά όλοι σας, ότι θα έχει ως αποτέλεσμα ένα πολύ ακριβό μείγμα. Και βρήκαν τώρα και ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και το ΜέΡΑ25 που αποτελεί λαγό της πράσινης μετάβασης, την έβυχη λέξη ενεργειακή δημοκρατία. Στην ουσία τι έχουμε, αντί το κράτος να διασφαλίζει στον καθέναν το δικαίωμα της πρόσβασης σε φθηνή ενέργεια, του λέει το κράτος είναι ατομική ευθύνη. Θυμάστε την ατομική ευθύνη με την πανδημία και τις συνέπειες. Θυμάστε την ατομική ευθύνη για τα ζητήματα της παιδείας και την εμπορευματοποίηση, για τα ζητήματα της υγείας και την εμπορευματοποίηση. Άρα λοιπόν τι λέτε στον κόσμο με αυτόν τον τρόπο, είναι ατομική σου ευθύνη η ενεργειακή σου ασφάλεια και η πρόσβαση στην ηλεκτρική ενέργεια και όχι του κράτους. Δηλαδή μας γυρίζετε δεκαετίες πίσω με αυτή σας την άποψη. Και για ποια δημοκρατία μιλάτε στις συνθήκες όξυνσης των ανισοτήτων. Αλήθεια, η πρόσβαση δεν σχετίζεται με την οικονομική δυνατότητα. Αυτοί που δεν έχουν στον ήλιο μοίρα, οι φτωχοί, οι εξαθλειωμένοι, τι δυνατότητα πρόσβασης θα έχουν στην ενεργειακή σας δημοκρατία. Καμία απολύτως. Άρα λοιπόν όσο περισσότερα χρήματα έχεις, τόσο μεγαλύτερες δυνατότητες θα έχεις και για να βάλεις φωτοβολταϊκά και για να έχεις αποθηκευτικούς χώρους ενέργειας με μπαταρίες και για να κάνεις πράσινα κτίρια και για να έχεις ενεργειακή εξοικονόμηση των κτιρίων. Για τους υπόλοιπους που ζουν στα αστικά κέντρα στις πικροκατοικημένες περιοχές τι θα έχουνε? Τίποτα. Ή τι τους λέτε? Να ξυλώσουνε τους ηλιακούς θερμοσύφωνες που με βάση τη μελέτη του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου είναι 20% πιο αποδοτική και να βάλετε φωτοβολταϊκά. Αλήθεια, μια εγχώρια παραγωγική δραστηριότητα που είναι η παραγωγή ηλιακών θερμοσυφώνων θέλετε να την καταστήσετε με εισαγωγές. Γιατί τα φωτοβολταϊκά στο εξωτερικό κατασκευάζονται. Και φτάνετε σε τέτοιο σημείο ανορθολογισμού. Όλοι εσείς που μιλάτε για ενεργειακή δημοκρατία, που λέτε τι στον κόσμο, παρήγγειλε μαζικά φωτοβολταϊκά, εγκατέστησέ τα, που αυτά τι σχετίζονται? Σχετίζονται με σπάνιο ορυκτό πλούτο, ο οποίος εξαντλείται, αλλά δεν είναι απεριόριστος, με σπατάλη τεράστια πόρων, αλλά και δικτύων που πρέπει να συνδεθούν, γιατί πρέπει να κατασταθούν όλα τα δίκτυα για να μπορέσουν να σηκώσουν αυτά τα ζητήματα. Και ταυτόχρονα, για πείτε μου αλήθεια, τι θα γίνει με την ανακύκλωση όλων αυτών των ανεμογεννητριών που σπέρνετε, όλων αυτών των φωτοβολταϊκών και των μπαταριών, μετά από 10-20 χρόνια, ήδη η πρώτη γενιά αιωλικών που πρέπει να αποσυρθεί έχει φτάσει. Πού θα ανακυκλωθούν όλα αυτά? Πώς θα ανακυκλωθούν όλα αυτά? Άρα λοιπόν, αυτή η ενεργειακή δημοκρατία επί της ουσίας που οδηγεί σε όξυνση των ανισοτήτων, οδηγεί σε διεύρυνση της ανεργειακής φτώχειας. Και άμα επί της ουσίας είναι το ίδια με την αστική δημοκρατία, ούτε η αστική δημοκρατία λοιπόν προστάτευσε από τη φτώχεια και την εξαθλίωση το λαό, άλλο τόσο και η ενεργειακή δημοκρατία δεν μπορεί να τον προστατεύσει από την ενεργειακή φτώχεια. Και από αυτή την άποψη οι ενεργειακές κοινότητες που όλοι σας λέτε ποιος είναι ο καλύτερος στηριχτής των ενεργειακών κοινοτήτων δεν είναι τίποτε άλλο αλλά επί της ουσίας με έμεσο τρόπο στήριξη των επιχειρηματικών συμφερόντων. Γιατί ποιοι την καθιστούν? Οι ίδιες επιχειρήσεις θα εγκαταστήσουν τα φωτοβολταϊκά των ενεργειακών κοινοτήτων. Και μάλιστα είναι τέτοιες οι ενεργειακές κοινότητες που επί της ουσίας είναι μεγάλες επιχειρήσεις. Όπως για παράδειγμα η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Αγρινίου που έχει φτιάξει το μεγαλύτερο φωτοβολταϊκό πάρκο. Ποιος το εγκατέστησε εκεί? Εταιρεία παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας και έχει σύμβαση συντήρησης.
Άρα λοιπόν έμεσα δουλειά στις εταιρείες δίνεται με αυτόν τον τρόπο. Και τι θέλει να κάνει τώρα η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Αγρινίου? Να πάρει 15.000 στρέμματα παραλίμνιων εκτάσεων από το Δούρο κάτω στην Πάτρα και να διώξει 60 κτηνοτρόφους που βοσκάνουν τα πρόβατα εκεί για να αναπτύξει νέο φωτοβολταϊκό. Να λοιπόν ποιος είναι ο ρόλος και των ενεργειακών κοινοτήτων. Έτσι λοιπόν, στο όνομα της ενεργειακής δημοκρατίας σας δεν κρύβεται τίποτα άλλο παρά να καταστήσετε τον κόσμο συνένοχο στην οπισθοδρόμηση την οποία θα ζήσει, στη μείωση των απαιτήσεων και στην εξυπηρέτηση συμφερόντων των επιχειρηματικών ομήλων. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και δεν είναι τυχαίο ότι και οι προτάσεις ανακούφισης τις οποίες καταθέτετε όλοι εσείς δεν αμφισβητούν τις αιτίες της ακρίβειας, αλλά είναι προσπάθεια αναδιανομής από τους λιγότερους φτωχούς στους περισσότερους φτωχούς, είτε με την επιδοματική πολιτική, είτε να πληρώνουν οι φορολογούμενοι μέσα από τις κρατικές επιδοτήσεις. Αυτά λέτε όλοι σας. Άρα λοιπόν καλείτε τον κόσμο να επιλέξει αν θα πληρώσει ως καταναλωτής ή αν θα πληρώσει ως φορολογούμενος. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και οι προτάσεις σας, ολονών και της κυβέρνησης και της ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ, είναι να ρίχνουν χρήματα σε ένα πιθάρι χωρίς πάτο. Γιατί δεν αντιμετωπίζει την αιτία. Το ακριβό ενεργειακό μείγμα. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και οι προτάσεις που καταθέτει, ακριβώς αυτή την αιτία θέλουν να αμφισβητήσουν. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και η τροπολογία μας μίλαγε για κατάργηση των έμεσων φόρων, για κατάργηση των τέλων ρήπων, για να γίνει ο λιγνίτης πιο ελκυστικός, για κατάργηση της ρήτρας αναπροσαρμογής και του χρηματιστήριου ενέργεια και αποδέσμευση της κυρώσης απέναντι στη Ρωσία που έχει βάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση και βεβαίως αυξήσει τους μισθούς και στα υπόλοιπα ζητήματα. Αλλά και αυτά, και αυτές οι προτάσεις του ΚΚΕ ανακούφιση στον κόσμο δίνουν. Η πραγματική διέξοδος βρίσκεται στα εξής. Η πραγματική διέξοδος βρίσκεται σε αυτό που μπορεί να απαντήσει στην τεράστια αντίφαση ανάμεσα στις δυνατότητες τις τεράστιες που υπάρχουν στη χώρα μας λόγω των πλουτοπαραγωγικών πηγών ενέργειας, λόγω της τεχνολογίας και από τη μία μεριά και από την άλλη στην τεράστια ενεργειακή φτώχεια που μαστίζει τα λαϊκά νοικοκυριά. Και ποιος θέλει αυτή την αντίφαση? Το καπιταλιστικό κέρδος που όλοι σας υπερασπίζεστε. Για σκεφτείτε. Τα βάλε και η συγγήτρια, θα τα βάλω και εγώ κωδικοποιημένα. Τι σημαίνει συνδυασμένη ικανοποίηση? Πρώτον, των εγχώριων αποθεμάτων του λιγνίτη και την ορθολογική τους χρησιμοποίηση. Μέσα από δημιουργίας μεγάλων μονάδων υψηλής απόδοσης με τεχνολογίες δέσμευσης και αποθήκευσης διοξιδίου του άνθρακα. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία να παράγεις και υδρογόνο που είναι πιο φτηνό από ό,τι παραγωγή μέσω ΑΠΕ. Δεύτερον, με την κατασκευή μεγάλων υδροηλεκτρικών έργων και για την ηλεκτροπαραγωγή και για τον εμπλουτισμό του υδροφορορίζοντα. Τρίτον, με υποφελείς αμοιβαίες διεθνείς συνεργασίες για την αξιοποίηση των υδρογονανθράκων που υπάρχουν σε βεβαιωμένα κοιτάσματα στη χώρα μας. Τέταρτον, με την κατασκευή ηλιοθερμικών σταθμών για παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από ήλιο και όχι μέσα από τα φωτοβολταϊκά. Γιατί οι ηλιοθερμικοί σταθμοί μπορούν να κατασκευαστούν στη χώρα μας και είναι και πιο αποδοτικοί από τα εισαγόμενα φωτοβολταϊκά σας. Πέμπτον, καθορισμός μεγέθου και ορθής κατανομής αλλά και χωροθέτησης των ολικών πάρκων με όλα τα απαραίτητα συνοδά μέτρα και έργα. Και έκτον, εξοικονόμηση ενέργειας μέσα από τον οικιακό εξοπλισμό και τον εξυγχρονισμό του και τους ηλιακούς θερμοσύφωνες που μπορούν να αποτελέσουν σημαντική πηγή εξοικονόμησης ενέργειας. Αλλά αυτά για να γίνουν και να γίνουν προς όφελος του λαού πρέπει η ηλεκτρική ενέργεια να σταματήσει να αποτελεί εμπόρευμα και να γίνει κοινωνικό δικαίωμα. Και αυτό γίνεται μέσα από την κοινωνικοποίηση της ιδιοκτησίας των μέσων παραγωγής των πλουτοπαραγωγικών πηγών με κεντρικό επιστημονικό σχεδιασμό και εργατικό έλεγχο. Να λοιπόν πώς και στα ζητήματα της ενέργειας η υπεροχή του σοσιαλισμού απέναντι στη σύψη του καπιταλιστικού συστήματος που γεννά ενεργειακή φτώχεια είναι αυταπόδεικτη και είναι και πολύ ρεαλιστική στις σημερινές συνθήκες. Αρκεί να αποφασίσει ο λαός μας να οργανώσει την πάλη του για να ανατρέψει όλα αυτά
που του βάζουν εμπόδια στο να μπορεί να ζει με βάση τις δυνατότητες της εποχής και με βάση τις ανάγκες του. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, και για την ανοχή σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.